Σπίτι στη φύση και σήμερα το απόγευμα όπως κάθε Κυριακή. Στο σημερινό επεισόδιο θα συνεχίσουμε το θέμα των βιώσιμων μεταφορών, μεταφέροντας όμως τη συζήτηση από τη χρήση του ιδιωτικού μας οχήματος στη χρήση των λεωφορείων. Ακολουθήστε με σε αυτή τη διαδρομή που ελπίζω αυτή τη φορά να σας πείσω να πάρετε και εσείς το λεωφορείο. ...250 λεωφορεία καλύπτουν όλα τα χωριά της επαρχίας Λευκωσίας και της αστικής περιοχής. Κάποια από αυτά έχουν γεμάτες από κόσμο διαδρομές, κάποια σχεδόν άδειες και κάποια καθόλου. Στην προσπάθειά μας να πείσουμε τους Κύπριους οδηγούς να εγκαταλείψουν την άνεση του ιδιωτικού τους οχήματος και να αρχίσουν να χρησιμοποιούν τα λεωφορεία, επιχειρούμε σήμερα να μάθουμε πώς λειτουργεί το σύστημα λεωφορείων στην πρωτεύουσα του νησιού μας, την Λευκωσία, που στην ουσία αντανακλά σε μεγάλο βαθμό και το πώς είναι η δημόσια συγκοινωνία πανκυπρίως. Τα λεωφορεία του ΟΣΕΛ δραστηριοποιούνται τα τελευταία 5 χρόνια. Στα 5 χρόνια λειτουργίας του συστήματος, μπορεί κάποιος να πει ότι δεν είναι αρκετά για να αναπτυχθεί κουλτούρα σε θέματα δημόσιων συγκοινωνιών. Είναι όμως αρκετά για να επισημάνει κανείς τα καλά αλλά και τα τροτά σημεία του συστήματος. Δεν έχουμε τα λεωφορεία στη συχνότητα την οποία αναφέρεται η μελέτη η οποία είχε γίνει. Θα δούμε ότι έχουμε μεγάλες καθυστερήσεις κάθε φορά που περιμένει κάποιος το λεωφορείο. Δεν έχουμε πάρει τα μέτρα τα οποία έπρεπε να πάρουμε για να διευκολύνεται το λεωφορείο να μετακινείται. Τις λεωφορολωρίδες, ακόμα έχουμε και τη συζήτηση για το πώς θα έχουμε την ενημέρωση. Έχουμε αφήσει μόνο τα λεωφορεία να κυκλοφορούν, χωρίς να έχουμε κάνει όλα τα άλλα τα μέτρα τα οποία προβλέπονταν μέσα στις μελέτες, και αναφέρομαι στη μελέτη ιδιαίτερα για τη Λευκωσία. Φυσικά πρέπει να γίνουν ανάλογες μελέτες και προώθηση των λεωφορείων στις υπόλοιπες πόλεις. Αλλά δεν έχουμε αυτή τη συχνότητα την οποία πρέπει. Δεν υπάρχει ο έλεγχος στις εταιρείες αν ακολουθούν ή όχι το συμβόλαιο τους με τη συχνότητα και τις διαδρομές τις οποίες πρέπει να κάνουμε. Θα ακούσετε πάρα πολύ κόσμο να αναφέρεται ότι πολλά λεωφορεία είναι μεγάλα για τις διαδρομές τις οποίες έχουν αναλάβει να κάνει. Έχει καθυστερήσει η αγορά των μικρών λεωφορείων. Ορισμένες περιοχές δεν τις εξυπηρετούμε γιατί οι δρόμοι είναι στενοί. Δεν έχουμε κάνει τις μονοδρομήσεις που προβλέπεται μέσα στο σχέδιο κινητικότητας της Λευκωσίας για να βοηθήσουμε τα λεωφορεία. Ακόμα συζητούμε για τις στάσεις τις οποίες θα βάλουμε για να εξυπηρετούμε τον κόσμο, και ακόμη και στάσεις οι οποίες είναι πολύ μικρές, μαζεύουν πολύ κόσμο και έπρεπε έστω και προσωρινά μέτρα να πάρουμε για να βοηθούμε τον κόσμο. Θα δείτε ότι δεν το έχουμε κάνει. Κάνουμε επαναξιολόγηση όλου του συστήματος, και μιας και αναφέρες και τις υπεραστικές διαδρομές, θα εισάξουμε κάποιους νέους θεσμούς για μετεπιβίβαση σε σημεία ενδιάμεσα των πόλεων, όπως είναι στην Αλάμπρα και στη Σκαρίνου, στον υπεραστικό δρόμο, όπου μπορεί να μετεπιβιβάζεσαι, μπορεί να ξεκινάς από τη Λευκωσία, να πάρεις το λεωφορείο που πάει στην Πάφων, αλλά εκεί να μετεπιβιβαστείς σε λεωφορείο άλλων, το οποίο θα σε πάρει Λάρνακα, ώστε να αυξηθεί η συχνότητα με αυτόν τον τρόπο. Μάλιστα. Και αν αυτά συντονιστούν και φτάνουν στην ίδια ώρα στους σταθμούς μετεπιβίβασης που μπορούμε να το πετύχουμε, αυτό δεν θα δώσει πολύ περισσότερες επιλογές και πολύ καλύτερες συχνότητες και για την υπεραστική τη διακίνηση. Θα πρέπει να υπάρξουν πολιτικές αποφάσεις και να δούμε και πρακτικά πόσο εύκολα μπορούμε να κάνουμε αυτές τις αλλαγές, διότι χρειάζομαστε να δημιουργήσουμε αυτούς τους χώρους μετεπιβίβασης. Πιθανόν να χρειαζόμαστε περισσότερα ή διαφορετικά λεωφορεία από αυτά που έχουμε σήμερα. Στάσεις θα πρέπει ίσως να βάλουμε σε κάποια σημεία, και επίσης θα πρέπει να δώσουμε μια καλή ενημέρωση εκ των προτέρων στον κόσμο για να γνωρίζει ότι τι θα περιμένει από το νέο σύστημα. Χρειάζεται σίγουρα
να βελτιώσουμε, να αυξήσουμε το δίκτυο, όμως αυτό πρέπει να γίνει ταυτόχρονα με την αύξηση της επιβατικής κίνησης, γιατί το να έχεις κενά λεωφορεία να καλύπτουν ολόκληρη τη Λευκοσία δεν θα είναι χρήσιμο. Τώρα, όσο αφορά τη συχνότητα, ισχύει το ίδιο. Η συχνότητα γίνεται με βάση τις προδιαγραφές που έχει καθορίσει το κράτος προς τον ΟΣΕΛ, πόσο συχνά να κινούνται και τι είδους λεωφορεία. Εκεί που βλέπουμε ότι υπάρχουν ανάγκες, αυξάνουμε τον αριθμό. Μπορώ να σας πω ότι από την περιοχή πέρα χωρίου έχουμε κάπου 20 και πλέον γραμμές την ημέρα που φέρνουν κόσμο προς την Λευκοσία, προς την πλατεία Σολομού. Άρα εκεί που υπάρχουν ανάγκες αυξάνονται, εκεί που υπάρχουν λιγότερες ανάγκες μειώνουν. Ο ΟΣΕΛ είναι μια ιδιωτική εταιρεία η οποία έχει μια σύμβαση με το κράτος για παροχή συγκοινωνιών στην πόλη και επαρχία Λευκοσίας για 10 συν 5 χρόνια. Αυτό προνοεί η σύμβαση. Που σημαίνει ότι ως ΟΣΕΛ πρέπει να ακολουθήσουμε τις υποχρεώσεις οι οποίες πηγάζουν από τη σύμβαση, να τις εκπληρώνουμε. Διαφορετικά είμαστε υπόλογοι εναντί της αναθέτουσας αρχής που είναι το κράτος. Άρα πολλά από τα θέματα που αφορούν τα λεωφορεία είναι υποχρεώσεις της σύμβασης. Για παράδειγμα, οι διαδρομές, οι συχνότητες και όλα αυτά καθορίζονται μέσα από τη σύμβαση και το κράτος έχει τον πρώτο λόγο για τη διαφοροποίηση. Άρα εμείς ως ΟΣΕΛ το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να δώσουμε τις εισηγήσεις μας στο βαθμό που μας επιτρέπεται να βελτιώσουμε κάποια χαρακτηριστικά της παροχής αυτής της υπηρεσίας, αλλά τις αποφάσεις και ειδικότερα σε ό,τι αφορά το κόστος, αυτά πρέπει να τύχουν της έγκρισης του κράτους. Η σταδιακή απεξάρτηση από τη χρήση του ιδιωτικού αυτοκινήτου για τη διακίνηση στην πόλη και η αντικατάστασή του από το λεωφορείο σίγουρα δεν μπορεί να γίνει μέσα σε μία μέρα. Ένα δίκτυο με 1.298 στάσεις όμως θα έπρεπε να εξυπηρετεί χιλιάδες πολίτες, κάτι που προφανώς δεν συμβαίνει. Θα έπρεπε να έχουμε διευκολύνσεις στον κόσμο. Κλειστό χώρο για αναμονές, μεγάλες αναμονές. Δεν λέω να είναι κλειστές όλες οι στάσεις, απλώς όταν έχει κάποιος να περιμένει, να μπορεί να είναι σε έναν κλειστό, κλιματιζόμενο χώρο για να είναι σε μια άνεση. Και θα δείτε ότι πολλές υπηρεσίες μπορούσαν να προσφέρουμε σε αυτόν τον χώρο. Για παράδειγμα, μπορούσε να συνδυαστεί με μια καφετηρία, μπορούσαμε να έχουμε δωρεάν ίντερνετ, για να κάνει ακόμα πιο ευχάριστη την αναμονή. Επίσης, η πληροφόρηση η οποία υπάρχει θα πρέπει μέσα στους σταθμούς να είναι πιο καλή από ό,τι υπάρχει τώρα. Δεν έχουμε δώσει και πολλή πληροφόρηση στον κόσμο. Θα δείτε ότι τα φυλάδια δεν είναι της ψηλής ποιότητας που έπρεπε να είναι. Δεν είναι εύκολο να διαβάσεις το φυλάδιο και να ξέρεις τι ώρα θα πάει στη στάση, που είναι η στάση, ποιο λεωφορείο χρειάζεσαι να χρησιμοποιήσεις για να πάει εκεί που θέλεις. Έναν άλλο πράγμα το οποίο έπρεπε να κάνουμε είναι αυτά τα περιβόητα park and ride. Δηλαδή να φτάσω με το αυτοκίνητο μου σε μια πόλη, να αφήσω κάπου ασφαλισμένα το αυτοκίνητο μου και μετά να μπορώ να χρησιμοποιήσω το λεωφορείο και να πάω στο κέντρο της πόλης και να κυκλοφορήσω εκεί. Στην Κύπρο τα park and ride που έχουμε είναι τυχαία. Θα δείτε ότι βρίσκει ο κόσμος μόνος του διάφορους χώρους να αφήσει το αυτοκίνητο του και μάλιστα πολλές φορές η κυβέρνηση πηγαίνει εκεί και τους το καταστρέφει. Έχει συμβεί αυτό στο παρελθόν. Έστω και απλά πράγματα που έπρεπε να κάνουμε για να βοηθήσουμε αυτόν τον κόσμο να μοιράζεται το αυτοκίνητο του, ακόμα τους δυσκολεύουμε. Είναι ωραία που έχουμε ξεκινήσει να κοιτάζουμε τις δημοσίες μεταφορές. Πρέπει να πω ότι οι συνδέσεις μεταξύ των πόλεων και του αεροδρομίου κάνουν εξαιρετική δουλειά, αλλά χρειάζεται και εκεί αυτή η υποδομή και η πληροφόρηση. Αν για παράδειγμα θέλω να αφήσω το αυτοκίνητο μου για να πάω με το λεωφορείο στη Λεμεσό ή στην Πάφο, πού προτείνει η κυβέρνηση να αφήσω το αυτοκίνητο μου για να χρησιμοποιήσω το λεωφορείο? Αυτό δεν υπάρχει. Θα δείτε ότι ο κόσμος το αφήνει δεξιά και αριστερά όπου βρει και κάνουμε όλοι διάφορες εφευρέσεις για να χρησιμοποιήσουμε το λεωφορείο που έπρεπε να μας βοηθούν να το χρησιμοποιήσουν. Δυστυχώς τα λεωφορεία στην επαρχία Λευκοσίας και στην Κύπρο γενικότερα νομίζω έχουν
ένα όχι τόσο καλό όνομα. Γενικά ο κόσμος έχει άποψη για τα λεωφορεία χωρίς να έχει δοκιμάσει τα λεωφορεία. Όλοι μας λέμε ότι τα λεωφορεία δεν μπορούν να μας πάνε κάπου, δεν μπορούν να μας εξυπηρετήσουν χωρίς να το έχουμε δοκιμάσει. Κάποιος ο οποίος το δοκιμάζει τελικά αντιλαμβάνεται ότι δεν είναι τόσο άσχημα τα πράγματα όσο λέμε. Γενικότερα πρέπει να αρχίσουμε όλοι να σεβόμαστε περισσότερο το λεωφορείο. Για να λειτουργήσει το σύστημα συγκοινωνιών πρέπει όλοι μαζί να βοηθήσουμε. Το να σταθμεύουμε το αυτοκίνητο μας σε ένα κόλπο του λεωφορείου ή το να μην δίνουμε προτεραιότητα στο λεωφορείο είναι κάτι το οποίο φαίνεται απλό και δεν επηρεάζει, αλλά στην ουσία είναι αυτές οι μικρές λεπτομέρειες οι οποίες θα κάνουν το λεωφορείο να εξυπηρετεί περισσότερο. Προσπαθούμε σε συνεργασία με τους δήμους και με άλλες αρχές για να λύσουμε αυτά τα προβλήματα, όμως υπάρχουν αυτά. Υπάρχει κόσμος ο οποίος δεν ξέρει πόσο στοιχίζει το λεωφορείο ή μπαίνει στο λεωφορείο και έχει την απέτηση να πάει χωρίς να πληρώσει εισιτήριο. Γενικά δεν είναι μέσα στην κουλτούρα μας η χρήση του λεωφορείου και αυτό δημιουργεί διάφορα προβλήματα από όλες τις απόψεις. Υπάρχει μια αύξηση μεγάλη από το 2010 που ξεκίνησε ο ΣΕΛ. Έχουμε μια αύξηση η οποία πάει μεταξύ 7 και 10% ανά έτος. Ο σκοπός μας είναι, βάσει σύμβασης, είμαστε υποχρεωμένοι να αυξήσουμε την επιβατική κίνηση μέχρι το 2020 κατά 100% σε σχέση με το 2010. Άρα έχουμε δρόμο μπροστά μας, έχουμε αυξήσει την επιβατική κίνηση, όμως χρειαζόμαστε ακόμα παραπάνω δουλειά. Οι επιβάτες είναι η πιο έγκυρη πηγή για να αντλήσει κανείς συμπεράσματα για τα θετικά και τα αρνητικά της μοναδικής δημόσιας συγκοινωνίας στην Κύπρο, τα λεωφορεία. Πόσο συχνά χρησιμοποιείτε τα λεωφορεία εσείς? Καθημερινώς. Καθημερινώς είναι το κύριο μέσο μεταφοράς σας? Σύμφωνα με τα δεδομένα είναι το κύριο μέσο. Εφόσον δεν μπορείτε να οδηγήσετε, εννοείται βέβαια. Όχι, οδηγούμε. Αλλά δεν συμφέρει να πούμε να παίρνουμε το αυτοκίνητο μας και να ξεκινούμε. Έναν άτομο να πηγαίνει στο... και αναγκαστήκαμε να πάρουμε με το λεωφορείο. Είναι οικονομικά τα κίνητρα. Και οικονομικά. Πώς αντιλαμβάνεστε ότι κάνετε και βοηθάτε το κύριο περιβάλλον με αυτόν τον τρόπο? Και οικονομικά και εντάξει, μπορεί να αργήσει λίγο περισσότερο, αλλά όμως γίνεται η δουλειά σου καλύτερα νομίζω. Με ασφάλεια. Ναι, με ασφάλεια και να κρατήσει το αυτοκίνητο σου να πάει κάθε λίγο σταμάτα, ξεκίνα. Πόσο ευχαριστημένος, κύριε Γρηγόρη, είστε από τις υπηρεσίες της ΕΟΣΕ? Κοίταξε, εγώ είμαι πολύ ευχαριστημένος πάντως. Συνήθως τώρα εγώ είναι κάθε 8 ώρες έρχομαι στα λεωφορεία. 2-3 φορές την εβδομάδα δηλαδή? Ναι, τυχαίνει να έρθω 2 φορές την εβδομάδα. Εξυπηρετούν ο κόσμος. Εξυπηρετικά. Καλημέρα σας, το όνομα σας? Καλημέρα, Ελένη. Κυρία Ελένη, χρησιμοποιείτε τα λεωφορεία? Ναι. Πόσο συχνά? Κάθε μέρα. Κάθε μέρα, Τι διαδρομή κάνετε, από το άγαλμα του Σολομού μέχρι πού πάτε? Το άγαλμα του Σολομού πάω Αρεδιού, πάω δρόμο Παλαιχωρίου και στρέφουμε. Από πού είστε? Στρόβολο. Από το Στρόβολο. Ναι. Άρα πάτε και έρχεστε αυτή τη διαδρομή. Ναι. Τι προβλήματα αντιμετωπίζετε ότι υπάρχουν με τα λεωφορεία? Με τα λεωφορεία δεν αντιμετωπίζω πρόβλημα εγώ. Άμα δεν ξέρεις τις ώρες, πίεση στα Ρεντού, αμέσως έχει εφεδρικό που θα σε πάρει στον προορισμό σου. Στα λεωφορεία επιβαίνουν μαζί σας αρκετοί Κύπροι ή περισσότεροι είναι ξένοι? Οι Κύπροι στις γραμμές που πάω εγώ, λίγοι. Έχει ξένους. Πιστεύετε εσείς που χρησιμοποιείτε τα λεωφορεία κάθε μέρα, νιώθετε αυτή την ασφάλεια, αυτή την ευκολία που παρέχουν τα λεωφορεία? Οπωσδήποτε. Να προτείνω δηλαδή και στους πιο νέους να χρησιμοποιούν τα λεωφορεία? Οπωσδήποτε. Εντάξει, ήταν καλύτερα να είχαν παραπάνω διαδρομές πιο συχνά, αλλά πολλά λίγο. Δεν υπήρχαν παραπάνω διαδρομές, θα διευκολύνασταν και άλλες ώρες. Ναι. Πιο συχνές διαδρομές ή άλλες διαδρομές γεωγραφικά? Όχι, πιο συχνές. Πιο συχνές διαδρομές. Ναι. Όσον αφορά την ασφάλεια, την διευκολύνση που υπάρχει, πώς τα βρίσκεις αυτά? Πιστεύω είναι εντάξει. Υπάρχει κλιματισμός, υπάρχει θέρμανση στα λεωφορεία? Ναι, είναι αρκετά μετά. Όσον αφορά άλλους συμμαθητές σου, πώς οι Κύπροι της ηλικίας σου χρησιμοποιούν τα λεωφορεία, πιστεύεις? Χρησιμοποιούμε τα κάθε μέρα για διάφορους λόγους. Για να πηγαίνουμε σπίτια στο άλλο, να έρχομαστε κάτω, σχολείο, σπίτι. Είμαι άνεργη και έχω καρτάνι 20 ευρώ το μήνα.
χρησιμοποιείτε το για να έρθετε? Ναι. Πόσο εύκολο είναι βρείτε τη χρήση των λεωφορείων? Τέλεια κάτι. Κάθε μισή ώρα έχουμε και Σαββατοκυριακό. Δυσκολεύεστε με τη διαδρομή? Όχι, δεν μπορώ ξαποσόμαστε. Και να μας πηγαίνετε. Μπορεί να έχουν κάνει συγκοινωνία, αλλά χρειάζεται πολλή βελτίωση και χρειάζονται πολλά να γίνουν για να βελτιωθεί η συγκοινωνία. Παραδείγματος χάρη, το 148 που κάνει τη γραμμή Καϊμακλείου Λευκωσίας, η ώρα 1 και 10 φεύγει το τελευταίο λεωφορείο. Η επόμενη γραμμή είναι η ώρα 2.30, 2 και 30. Σκεφτείτε εκείνο το διάστημα που μεσολαβεί. Πόσο διάστημα μεσολαβεί, 1,5 ώρα? Μάλιστα. Ναι, ο επιβάτης να ταλαιπωρείται 1,5 ώρα και να περιμένει το λεωφορείο, που ξανακούστηκε. Είναι Ευρώπη τούτη? Άρα μιλάτε για τη συχνότητα των διαδρομών. Και τη συχνότητα των διαδρομών. Και άλλα προβλήματα εντοπίζετε στο θέμα των μεταφορών? Σταματούν πολύ γρήγορα τα λεωφορεία, πολύ νωρίς τα λεωφορεία το Σαββάτο και την Κυριακή. Η ώρα 6 είναι το τελευταίο λεωφορείο από την περιοχή για να έρθει στην πλατεία και 6 και 40 είναι το τελευταίο για να αναχωρήσει για το κάθε προάστιο της Λευκωσίας. Οπότε ο κόσμος δεν έχει τη δυνατότητα να βγει έξω να ψυχαγωγηθεί. Ούτε ένα θέατρο να πάει, ούτε ένα σινεμά, ούτε μια βραδινή βόλτα μες στη Λευκωσία. Εκτός και να έχει μόνο το ιδιωτικό του μέσο. Βεβαίως. Εκαταντήσαμε ο καθένας να έχει το ιδιωτικό του μέσο για να μπορεί να κυκλοφορήσει όποτε θέλει. Είναι κρίμα διότι ξοδεύονται πάρα πολλά εκατομμύρια για τις συγκοινωνίες και συγκοινωνία όπως πρέπει να έχουμε δεν έχουμε στην Κύπρο. Και όλα τα παράπονα μπορεί να τα πέφτουν, μπορεί να το τούτο. Δεν λαμβάνει κανένας υπόψη τα παράπονα του κοινού. Πόσο συχνά χρησιμοποιείς τα λεωφορεία? Κάθε πρωί. Για το σχολείο, για τις μετακινήσεις? Για σχολείο, μετακινήσεις, πάω όπου θέλω, ναι. Διακοπές. Στον καιρό που χρησιμοποιείς το λεωφορείο, τι έχεις να πεις για αυτό το μεταφορικό μέσο? Βολεύει μας πιο πολλά, και στην τιμή, και στο μέσο. Το προτιμάς από το αυτοκίνητο του πατέρα σου της μητέρας σου? Εντάξει, άμα είσαι αυτόν πάει όποτε θέλεις, όποτε, αλλά εντάξει. Αλλά είναι εύκολη η μετακίνηση. Είναι εύκολο για σας γιατί πάτε σε διάφορους τόπους με την παρέα σας. Ναι. Αυτό που δεν μπορείς να κάνεις με το γιο-ταχύ του πατέρα σου της μητέρας σου. Ναι. Ωραία, σήμερα τι οργανώσεις να κάνετε? Θα πάμε κάπου 3 μερούλες να μείνουμε. Ίσως γεωγραφικά, σαν εγώ, επειδή έρχομαι πολλά μακριά, έρχομαι από Αγιάννα Παν, καθημερινά εδώ. Έχει ας πούμε τα Αγιάννα Παν Λευκωσία, αλλά έχει Αγιάννα Παν Λεμεσόνια, Αγιάννα Παν Πάφο. Έχει μόνο Λευκωσία και Λάρνακα. Οπότε εγώ πρέπει να πάω στη Λάρνακα και να πιάσω άλλο να πάω Λεμεσόνι Πάφο αν θέλω. Λίγο έτσι, αλλά γενικά μπορώ να πω ότι είναι οικονομικά και βολεύκουν αρκετά. Σας βολέψει από το να χρησιμοποιείτε το δικό σας ιδιωτικό μέσο? Ναι, οικονομικά πάρα πολλά. Γιατί είναι αρκετά μακριά και το κόστος πλέον της βενζίνης είναι πάρα πολλά ακριβό. Αν υπήρχαν ακόμη καλύτερες συγκοινωνίες στην Κύπρο, θεωρούσατε ότι θα απαλλαγόσασταν ίσως ακόμη και από το δικό σας ιδιωτικό μέσο? Ναι, γιατί όχι. Κάθε μισή ώρα έχει γραμμή, είναι βολικό, εγώ εργάζομαι κάθε μέρα. Άρα για να έρθετε στη δουλειά σας και να πάτε σπίτι σας χρησιμοποιείτε το λεωφορείο? Ναι, και βγάλω κάρτα, έχω κάρτα κάθε πρωί, κάθε μεσημέρι, δείχνω την κάρτα μου, οκ. Είναι και πιο οικονομικό από το να χρησιμοποιείτε το δικό σας όχημα? Οπωσδήποτε είναι πιο οικονομικό. Ευχαριστώ. Σε ό,τι αφορά τη συχνότητα των μεταφορών, έχουμε επιβεβαιώσει από την έρευνα που μίλησα προηγουμένως της δεδηλωμένης προτίμησης. Μετά από το κόστος του αυτοκίνητου, ο επόμενος παράγοντας είναι ο χρόνος που περιμένουμε στη στάση, που έχει να κάνει με τη συχνότητα. Εκτός όμως από τη συχνότητα, εγώ εντοπίζω και πρόβλημα είναι στην πληροφόρηση που έχει ο κόσμος. Δηλαδή, δεν είναι μόνο να ξέρεις ότι έρχεται το λεωφορείο κάθε 40 λεπτά για παράδειγμα, πρέπει να ξέρεις και πότε στα 40 λεπτά θα έρθει το λεωφορείο. Αν δεν είναι η πληροφόρηση αυτή στη στάση, πηγαίνεις εκεί και ξέρεις ότι κάπου μες στα επόμενα 40 λεπτά θα έρθει το λεωφορείο, αλλά δεν το γνωρίζεις πότε. Εννοείται δηλαδή όπως συμβαίνει σε άλλες χώρες του εξωτερικού, όπως παραδείγματος χάρη η Αγγλία, τι ώρα έφυγε το τελευταίο και τι ώρα έρχεται το επόμενο? Εάν οι συχνότητες είναι αρκετά μεγάλες, δηλαδή των 30-40 λεπτών, πρέπει να ξέρεις ακριβώς να είναι γραμμένο πάνω στη στάση τι ώρα θα έρθει το λεωφορείο. Δεν είναι δυνατόν να δώσουμε λεωφοριακή σύνδεση μεταξύ όλων των δυνατών ζευγαριών
προέλευσης και προορισμού. Συνήθως δρομολογούνται τα λεωφορεία στους πιο σημαντικούς άξονες, κατά μήκος των πιο σημαντικών άξονων διακίνησης. Και μετά προσθέτεις και κάποιες τροφοδοτικές γραμμές, οι οποίες τροφοδοτούνται σε γραμμές κορμού. Αυτή είναι συνήθως η φιλοσοφία που δομούνται οι δημόσιες συγκοινωνίες. Αυτά υπάρχουν στη σημερινή διακίνηση. Υπάρχει μια αρκετά καλή κάλυψη. Απλώς όταν θα χρειαστεί να κάνεις μετεπιβίβαση, κατεβαίνεις στη στάση και μπορεί να περιμένεις άλλα 30-40 λεπτά να έρθει το άλλο λεωφορείο. Εκεί είναι το πρόβλημα που συμβαίνει. 4 στους 10 Ευρωπαίους πολίτες δηλώνουν ότι αντιμετωπίζουν κυκλοφοριακά προβλήματα κατά τη διάρκεια της μετακίνησής τους στις πόλεις. Αλλά μόλις 1 στους 10 κάνει κάτι για να αλλάξει αυτό. Αν όμως γινόταν πιο ακριβή η μετακίνηση και η στάθμευση στις πόλεις, τότε θα αλλάζαμε συνήθειες. Κάποτε για να αλλάξουμε συνήθειες, ίσως πρέπει να δυσκολευτούμε. Για να δυσκολευτούμε πρέπει ο ίδιος ο Δήμος μιας πόλης να μας παρέχει και κίνητρα που να έχουμε εναλλακτικές, αλλά ταυτόχρονα μας κάνει λίγο και τη ζωή μας δύσκολη οικονομικά, αν μπορώ να το πω. Δηλαδή, με το να βάλεις ένα πάρκινγκ 15 ευρώ την ώρα, αμέσως κάποιος σκέφτεται να πάρει το ιδιωτικό του αυτοκίνητο για να πάει κάτω στο κέντρο της πόλης. Όμως ταυτόχρονα ο Δήμος πρέπει να δώσει και η κοινωνία πρέπει να δώσει όμως και τις κατάλληλες λύσεις που να είναι συμφέρουσες. Δηλαδή δεν θα πω με το αυτοκίνητο μου γιατί είναι ακριβό, μπορώ να πάρω το λεωφορείο ή το τραμ, το οποίο όμως θα με εξυπηρετήσει στο έπακρο. Θα μπορούσε να γίνει σε αυτήν την περίπτωση μια αναδιάρθρωση των δημόσιων συγκοινωνιών μέσω εννοείται πρώτιστα μιας δημόσιας διαβούλευσης στην οποία να συμπεριλαμβάνονται, αν θέλετε, και κοινωνικές έρευνες αλλά και τεχνοοικονομικές μελέτες, ούτως ώστε να μην είναι ούτε οικονομικά σύμφωνων αλλά και φιλικών προς το περιβάλλον. Και δεν είναι απλώς θέμα αντιπολατρίας εδώ, να μου επιτρέψετε να πω, δηλαδή δεν είναι απλά μόνο να εναρμονιστούμε με κάποιες διρεκτίβες της Ευρωπαϊκής Ένωσης κλπ, αλλά μπορούμε να παρατηρήσουμε και σε άλλες χώρες όπως η Γερμανία για παράδειγμα ή η Ιαπωνία, στις οποίες λειτουργούν πάρα πολύ καλά δημόσια δίκτυα συγκοινωνίας. Κοινωνιολογικά ισχύει το ότι δεν μπορούμε να προβάλλουμε ως δικαιολογία το ότι οι άνθρωποι δεν ενστερνίζονται μια περιβαλλοντική ευαισθησία όσον αφορά τη χρήση δημόσιων συγκοινωνιών, γιατί με τη χρήση των ιδιωτικών οχημάτων έτσι έχουμε και περισσότερες εκπομπές ρήπων. Όμως, τι μπορεί να γίνει όταν ζούμε σε μια χώρα όπου δυστυχώς υπάρχει ελλειμματική υποδομή δημόσιων συγκοινωνιών? Και ενώ η συζήτηση για τα λεωφορεία δεν έχει ακόμη οδηγήσει σε γόνιμα συμπεράσματα, η ιδέα για δημιουργία ενός δεύτερου μέσου δημόσιας συγκοινωνίας, του τραμ, προσπαθεί να κερδίσει έδαφος ώστε να εγκριθεί η υλοποίησή του. Το τραμ είναι ηλεκτροκίνητο. Αυτό σημαίνει ότι δεν εκπέμπει ούτε ρήπους ούτε διοξίδιο του άνθρακα. Παίρνει ηλεκτρισμό από υπέργεια καλώδια που συνήθως είναι αναρτημένα στους πάσαλους του οδικού φωτισμού, ενώ κινείται σε ράγες κατά μήκος του δρόμου. Από τη μια, ένα τραμ μπορεί να ενθαρρύνει την κινητικότητα, ενώ ταυτοχρόνως να γίνεται τεράστια εξοικονόμηση ενεργειακών πόρων. Από την άλλη όμως αποτελεί από μόνο του μια μεγαλεπίβολη δαπάνη. Η δημόσια διαβούλευση για τη δημιουργία τραμ πολύ σωστά έθεσε το εξής ερώτημα. Τραμ, μια αναγκαιότητα ή μια πολυτέλεια? Θεωρούμε το μέγεθος της Λευκωσίας ότι είναι κατάλληλο για ένα σύστημα τραμ και αυτό μας έδωσε μια καλή, ήταν σε επίπεδο προτεχνοοικονομικής μελέτης και είχαμε καλά αποτελέσματα και η σύσταση της μελέτης ήταν να προχωρήσουμε σε πλήρη τεχνοοικονομική μελέτη. Αυτό έχει αρχίσει από πέρσι, τέτοια εποχή ξεκινήσαμε τη μελέτη και βρισκόμαστε τώρα στα τελικά στάδια. Δεν είναι η λεωφορεία η τραμ, είναι το τραμ θα μπει στον άξονα με την πιο πολύ επιβατική κίνηση και η υπόλοιπη πόλη θα
στην υπόλοιπη πόλη θα υπάρχουν λεωφορεία τα οποία θα συμπληρώνουν το δίκτυο και θα τροφοδοτούν και το τραμ. Από τις δείχτες που έχει διαφανεί ότι με την εισαγωγή και τη δημιουργία του τραμ αυξάνεται και η κίνηση πάνω στα λεωφορεία, η επιβατική κίνηση, ακόμα αφαιρώντας και μερικές γραμμές, διότι θα τις παίρνει το τραμ. Πάλι η επιβατική κίνηση πάνω στα λεωφορεία θα είναι μεγαλύτερη από ότι θα είναι με τις καλύτερες προϋποθέσεις. Υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα τα οποία πρέπει να γίνουν για τις δημοσίες μεταφορές. Επομένως, αν η ερώτηση είναι αν αυτή τη στιγμή η δημιουργία του τραμ είναι ένα καλό βήμα, εγώ λέω όχι. Γιατί πρέπει να γίνουν πολλά πράγματα πιο πριν να φτάσουμε στο τραμ, το οποίο έχει τρομακτικά πλεονεκτήματα για μια πόλη. Να υπενθυμίσω ότι κινείται γρήγορα, είναι λεπτόν, μπορεί να πάει σε περιοχές που δεν μπορείς εύκολα να πάρεις λεωφορεία ή άλλα μέσα μαζικών μεταφορών. Δεν είναι ρηπογόνων, μεταφέρει πολλούς επιβάτες, μπορεί να κάνει εύκολα πολλές στάσεις, αλλά με όλα αυτά τα προβλήματα που έχουμε στις κυπριακές πόλεις, με όλα αυτά τα απλά πράγματα τα οποία χρειάζονται να γίνουν και δεν έγιναν, το τραμ για μένα είναι πολύ χαμηλά πρέπει να είναι πολύ χαμηλά στις προτεραιότητες μας. Χρειάζεται πάρα πολύ δουλειά να γίνει ακόμα με τις δημοσίες μεταφορές. Πολλά πράγματα τα οποία έχουμε μπει και πριν και για μένα το τραμ είναι κάτι το οποίο είναι καλά να έχουμε έγνοια, είναι καλά να κάνουμε τους σχεδιασμούς μας, αλλά νομίζω ότι αυτή η εποχή για την υλοποίηση του είναι ακατάλληλη. Πρέπει να κάνουμε άλλα πράγματα για τις δημόσιες μεταφορές πρώτα. Νομίζω ότι εάν θα χρησιμοποιήσουμε το μετρό ή το τραμ για να αλλάξουμε την κουλτούρα του κόσμου, τότε αυτό είναι ένα πολύ ακριβό στοίχημα. Δηλαδή, εάν το δημιουργήσουμε αλλά δεν αλλάξουμε την κουλτούρα του κόσμου, δεν δημιουργήσουμε την κουλτούρα της δημόσιας συγκοινωνίας, τότε χάσαμε ένα πολύ μεγάλο ποσό. Εγώ θεωρώ ότι πρέπει τα λεφτά να δοθούν στο υφιστάμενο σύστημα συγκοινωνιών, να βελτιωθεί όσο το δυνατό περισσότερο, να προχωρήσουμε εκεί που πρέπει στη δημιουργία στάσεων, να βελτιώσουμε τους χώρους που σταθμεύουν τα λεωφορεία, τα αμαξοστάσια, ένα σωρό άλλες υποχρεώσεις οι οποίες πρέπει να υλοποιηθούν για να δούμε αν δουλεύει το σύστημα συγκοινωνιών των λεωφορείων, και αν δούμε ότι δεν δουλεύει, τότε να σκεφτούμε εάν χρειάζεται κάτι εναλλακτικό. Αλλά νομίζω ότι το να δημιουργήσουμε δεύτερο ή τρίτο ή τέταρτο δημόσιο μέσο για συγκοινωνίες, νομίζω ότι είναι πρόωρο. Λιγότερα αυτοκίνητα στο δρόμο σημαίνει και λιγότερα αυτοκίνητα σε στίβες, σε κομματερές που περιμένουν τη σειρά τους να ανακυκλωθούν. Περισσότεροι επιβάτες στα λεωφορεία, περισσότερος κόσμος στα ποδήλατα και στους πεζόδρομους σημαίνει περισσότερη ανάπτυξη στον τομέα των δημόσιων συγκοινωνιών και των βιώσιμων μεταφορών. Περισσότερη διακίνηση με λεωφορεία πάει να πει περισσότερη εξοικονόμηση στο νοικοκυριό σας. Ανοίξτε το μυαλό σας στη φύση και αυτή θα ανοίξει το σπίτι σε εσάς. Περισσότερο σπίτι στη φύση την επόμενη Κυριακή, ίδια ώρα. Να σκέφτεστε πράσινα. Γεια χαρά!